42ος μαραθώνιος της Αθήνας. Ήρθαμε άλλη μια φορά να τρέξουμε όλοι μαζί και να περάσουμε καλά. Είμαι σίγουρος για την επιτυχία μας. Πάντα αυτός ο θεσμός να μας συνεχίσει και να μας αγκαλιάσει σαν ομάδα που είμαστε. Η Τηρεσία στο Γραφείο Πίστης της Ελλάδας είναι για άλλη μια χρονιά εδώ, επιμένοντας ομαδικά, συλλογικά και ανθρωποκεντρικά. Citius Altius Fortius.